Φίλες και φίλοι, γεια σας. Τον τελευταίο καιρό έχω λάβει αρκετά μηνύματα σχετικά με το πώς έχει αλλάξει η Γερμανία. Ειδικά στη σύγκριση με τη δεκαετία του 90. Πολλοί λένε ότι τότε η χώρα ήταν διαφορετική, ότι το μάρκο είχε δύναμη και ότι με το ευρώ χάθηκε αξία. Οπότε είπα να το ψάξω λίγο πιο σοβαρά και να δούμε τι πραγματικά ισχύει. Όχι με απόψεις, αλλά με στοιχεία. Θα μιλήσουμε για τη μετανάστευση, για το πώς οι άνθρωποι ζουν σήμερα στη Γερμανία, αλλά και από πού έχουν έρθει. Θα δούμε τι ισχύει με τους πρόσφυγες τα τελευταία χρόνια και για ποιον λόγο η Γερμανία είναι ένας από τους βασικούς προορισμούς. Επίσης, τι ισχύει με τα επιδόματα και τι όχι. Αλλά και για το νομικό πλαίσιο, την Ευρωπαϊκή Ένωση και πώς κάποιοι νόμοι δημιουργούν καταστάσεις που δεν είναι πάντα ξεκάθαρες. Τέλος, θα μιλήσουμε και για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Ποιον θεωρούμε καλό μετανάστη και ποιον κακό. Αλλά κυρίως με ποια κριτήρια. Γιατί αν δεν είμαστε ειλικρινείς σε αυτό το κομμάτι, δεν μπορούμε να κάνουμε καμία σοβαρή συζήτηση. Θέλω να ξεκινήσω από κάτι που έχω ακούσει πολλές φορές από Έλληνες δεύτερης και τρίτης γενιάς στη Γερμανία, αλλά και από Γερμανούς. Όταν μιλάνε για τα παλιά χρόνια, σχεδόν όλοι λένε το ίδιο πράγμα. Ότι όταν πήγαιναν διακοπές σε χώρες όπως η Ελλάδα, ένιωθαν ότι το μάρκο είχε πραγματική δύναμη. Και μετά ήρθε το ευρώ και η ψαλίδα άρχισε να κλείνει. Αλλά εδώ υπάρχει μια ενδιαφέρουσα οπτική, γιατί το αφήγημα που ακούμε συχνά είναι ότι ανέβηκαν οι άλλοι. Ενώ αρκετοί στη Γερμανία πιστεύουν κάτι διαφορετικό, ότι δεν ανέβηκαν τόσο οι άλλες χώρες, όσο το ότι έπεσε το επίπεδο στην Γερμανία. Και αυτό το συνδέουν με συγκεκριμένα πράγματα. Αύξηση των τιμών, ακριβά ενοίκια, πληθωρισμός. Αλλά και κάτι ακόμα πιο σημαντικό, ότι πολλές εταιρείες άρχισαν να φεύγουν στο εξωτερικό. Παράλληλα ήρθε και πολύ φθηνό εργατικό δυναμικό στη Γερμανία. Τώρα αυτή βέβαια είναι μια αντίληψη, το θέμα είναι όμως εάν όντως ισχύει. Γιατί εδώ μπαίνουν πολλοί παράγοντες μαζί. Οικονομία, Ευρωπαϊκή Ένωση, αγορά εργασίας, μετανάστευση και ειδικά τα τελευταία χρόνια μπήκε στη συζήτηση και το θέμα των προσφύγων. Οπότε πριν βγάλουμε συμπεράσματα, πάμε να δούμε τι ισχύει στην πράξη. Πάμε τώρα να μιλήσουμε με αριθμούς. Γιατί χωρίς αριθμούς μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε. Η Γερμανία έχει περίπου 84 εκατομμύρια κατοίκους. Από αυτούς περίπου 23 με 25 εκατομμύρια έχουν μεταναστευτικό υπόβαθρο. Δηλαδή περίπου 1 στους 4. Τώρα αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι αυτοί είναι ξένοι. Μέσα σε αυτούς υπάρχουν μετανάστες δεύτερης και τρίτης γενιάς. Άνθρωποι που έχουν γεννηθεί εδώ. Και πολλοί από αυτούς έχουν και γερμανική υπηκότητα. Εάν δούμε μόνο όσους δεν έχουν γερμανικό διαβατήριο, μιλάμε για περίπου 12 με 13 εκατομμύρια ανθρώπους. Οι μεγαλύτερες ομάδες είναι από χώρες όπως η Τουρκία, η Πολωνία, η Συρία, η Ρουμανία, η Ιταλία και γενικά τα Βαλκάνια. Τώρα πάμε και στους πρόσφυγες. Από το 2015 και μετά, στην περίοδο της προσφυγικής κρίσης, η Γερμανία δέχτηκε πάνω από 1 εκατομμύριο αιτήσεις ασύλου. Και τα τελευταία χρόνια οι αιτήσεις κυμαίνονται περίπου στις 200 με 300 χιλιάδες τον χρόνο. Η μεγαλύτερη ομάδα είναι από τη Συρία, πάνω από 700.000 άνθρωποι. Και μετά το 2022 ήρθαν και πάνω από 1 εκατομμύριο Ουκρανοί. Οπότε μιλάμε για μεγάλους αριθμούς. Αλλά εδώ είναι το σημαντικό. Δεν είναι όλοι το ίδιο. Άλλο είναι ο μετανάστης που δουλεύει χρόνια στη Γερμανία. Άλλο είναι κάποιος που μόλις ήρθε. Και άλλο είναι κάποιος που βρίσκεται σε καθεστώς ασύλου. Και αν τα βάλουμε όλα μαζί, χωρίς να ξεχωρίσουμε τις κατηγορίες,
τότε χάνεται τελείως η εικόνα. Οπότε πριν πούμε αν είναι πολύ ή λίγοι, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε για ποιους μιλάμε. Πάμε τώρα και σε ένα θέμα που ακούγεται πολύ, αλλά σπάνια εξηγείται σωστά. Τα επιδόματα. Γιατί εδώ υπάρχει ίσως η μεγαλύτερη παρανόηση από όλες. Η Γερμανία γενικά έχει μια αρκετά κοινωνική προσέγγιση στο σύστημά της. Δηλαδή δίνει βάση στο να μπορεί ο πολίτης να καλύπτει τουλάχιστον τα βασικά. Σπίτι, φαγητό, ασφάλιση. Και η λογική πίσω από αυτό είναι ότι αν κάποιος έχει τα βασικά, έχει και κάτι να χάσει. Και άρα μειώνεται η πιθανότητα να οδηγηθεί στην παραβατική συμπεριφορά. Τώρα, να ξεκαθαρίσουμε κάτι από την αρχή. Τα επιδόματα δεν είναι για τους Γερμανούς ή για τους μετανάστες. Είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε γενικές γραμμές όποιος πληρεί τις προϋποθέσεις μπορεί να τα δικαιούται. Ας δούμε λοιπόν τα πιο βασικά. Ένα από τα πιο βασικά είναι το Bürgergeld. Απευθύνεται σε άτομα που δεν έχουν επαρκές εισόδημα. Δίνει ένα βασικό ποσό για διαβίωση και καλύπτει και το ενοίκιο μέχρι ένα όριο. Με βασική προϋπόθεση ότι είσαι διαθέσιμος για εργασία. Υπάρχει επίσης το Wohngeld, που είναι ένα επίδομα κατοικίας για ανθρώπους που δουλεύουν αλλά το εισόδημά τους δεν επαρκεί. Και φυσικά υπάρχει και το Kindergeld, που είναι περίπου 250 ευρώ το μήνα για κάθε παιδί. Υπάρχουν και άλλες παροχές, όπως βοήθεια για εξοπλισμό σπιτιού, εκπαίδευση ή μετακίνηση. Αλλά εδώ δεν έχει νόημα να τα αναλύσουμε όλα. Γιατί είναι αρκετά και εξαρτώνται από την κάθε περίπτωση. Τώρα όσον αφορά τους πρόσφυγες, ναι, δικαιούνται κάποιες παροχές. Αλλά υπάρχει ένας βασικός λόγος. Σε πολλές περιπτώσεις δεν έχουν δικαίωμα να εργαστούν άμεσα, λόγω του καθεστώτος της προσωρινής παραμονής. Και αυτό δημιουργεί ένα παράδοξο. Από τη μία δεν μπορούν να δουλέψουν. Από την άλλη πρέπει κάπως να ζήσουν. Και εδώ μπαίνει το κράτος. Τώρα, το γιατί δεν επιτρέπεται άμεσα η εργασία έχει να κάνει και με νομικούς λόγους. Γιατί όσο πιο πολύ ενσωματωθεί κάποιος, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να επιστρέψει στη χώρα προέλευσης εάν απορριφθεί η αίτησή του. Οπότε το θέμα των επιδομάτων δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Και πέρα από τα επιδόματα υπάρχει και κάτι ακόμα που επίσης χρηματοδοτείται σε πολλές περιπτώσεις. Η εκπαίδευση. Ένα κομμάτι είναι η γλώσσα, όπως είπαμε και σε προηγούμενο επεισόδιο. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Η ενσωμάτωση. Γιατί στο τέλος το θέμα δεν είναι μόνο τα λεφτά. Είναι τι κάνεις μέσα σε αυτή την κοινωνία. Σε προηγούμενο επεισόδιο είχαμε αναφέρει πόσο σημαντική είναι η γλώσσα και το ότι μπορείς να κάνεις μαθήματα στο VHS. Αυτό όμως που δεν αναφέραμε είναι τα μαθήματα ενσωμάτωσης. Η Γερμανία, παίρνοντας στα σοβαρά το μεταναστευτικό, δημιούργησε πέρα από τα μαθήματα γλώσσας και τα λεγόμενα integration courses. Κυρίως για ανθρώπους εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί πολύ απλά δεν μοιραζόμαστε όλοι τις ίδιες αρχές, τις ίδιες αξίες και το σημαντικότερο, τις ίδιες ελευθερίες. Πολλοί νομίζουν ότι αυτά είναι απλά μαθήματα γλώσσας. Δεν είναι. Μετά το Β1 υπάρχει ένα μάθημα ενσωμάτωσης που αφορά το πώς λειτουργεί αυτή η χώρα. Μαθαίνεις τη γερμανική ιστορία, την κουλτούρα, το πολιτικό σύστημα, τους νόμους και τους κανόνες της κοινωνίας. Μαθαίνεις ακόμα πράγματα για το κρατήδιο που ζεις και την πόλη σου. Σημαίες, σύμβολα, ακόμα και τα λεγόμενα Wappen. Και να σας κάνω μία ερώτηση. Ποια είναι τα χρώματα της γερμανικής σημαίας? Γελάτε. Okay. Αν μένετε εκτός Γερμανίας, πολύ πιθανόν να κάνετε λάθος. Λοιπόν, έχουμε και λέμε μαύρο, κόκκινο και
Οι περισσότεροι θα πούν το κίτρινο, αλλά είναι λάθος. Είναι το χρυσό. Τα χρώματα αυτά συνδέονται με την περίοδο των Ναπολεόντιων πολέμων. Είναι λοιπόν από τις στολές των στρατιωτών. Μαύρο ύφασμα, κόκκινα στοιχεία και χρυσά κουμπιά. Και με τον καιρό έγιναν σύμβολο. Αλλά το πιο σημαντικό κομμάτι δεν είναι η σημαία. Είναι η ιστορία. Γιατί σε αυτά τα μαθήματα μαθαίνεις ακόμα και για τον Χίτλερ και την ναζιστική περίοδο. Όχι σαν κάτι ταμπού, αλλά σαν παράδειγμα προς αποφυγή. Γιατί εάν δεν καταλάβεις τι σε οδήγησε εκεί, είναι πολύ εύκολο να κάνεις τα ίδια λάθη. Και μετά έρχεται το πιο δύσκολο κομμάτι. Η συμπεριφορά μέσα στην κοινωνία. Μαθαίνεις για κουλτούρα, για νόμους, αλλά και για την ηθική. Και εδώ δεν υπάρχει έτσι το βλέπω εγώ. Για να περάσεις πρέπει να δώσεις τη σωστή απάντηση. Θυμάμαι μία ερώτηση που μου έμεινε. Μία υποθετική κατάσταση. Μία γυναίκα φοράει χιτζάμπ, φοράει μίνι φούστα και κρατάει το Κοράνι σε δημόσιο χώρο. Είναι αυτό οκ? Οι περισσότεροι από εμάς είπαμε ναι. Αλλά όταν ήρθε η ώρα να μιλήσουν οι μουσουλμάνοι του τμήματος, είπαν όλοι όχι. Και εκεί καταλαβαίνεις ότι δεν βλέπουμε όλοι τον κόσμο με τον ίδιο τρόπο. Πείτε μου και εσείς στα σχόλια πώς το βλέπετε. Τώρα βέβαια, εάν η ερώτηση ήταν μια κοπέλα με μίνι να κρατάει το Ευαγγέλιο, ελπίζω να ήταν το ίδιο αυτονόητη η απάντηση. Ή μήπως όχι. Να λοιπόν που δεν είναι τόσο απλό. Η ενσωμάτωση δεν είναι μόνο θέμα νόμου. Είναι θέμα αξιών και τρόπου σκέψης. Και εδώ έρχεται το επόμενο ερώτημα. Ποιος τελικά ενσωματώνεται και με ποια κριτήρια? Και μετά από όλα αυτά, αριθμούς, επιδόματα, ενσωμάτωση, υπάρχει και ένα θέμα που όλοι το σκεφτόμαστε, αλλά δεν το συζητάμε εύκολα. Και ίσως είναι το πιο σημαντικό από όλα. Ποιος τελικά θεωρείται καλός και ποιος κακός μετανάστης? Και όχι θεωρητικά, στην πράξη. Γιατί στο τέλος της ημέρας, εκεί καταλήγει όλη η κουβέντα. Ας είμαστε λοιπόν ειλικρινείς μεταξύ μας. Όταν ανοίγει αυτή η συζήτηση, όλοι λίγο πολύ ξέρουμε ποιους εννοούμε. Γιατί δεν μιλάμε για Ιταλούς, Γάλλους ή Ιάπωνες. Αλλά εδώ είναι το σημείο που γίνεται το λάθος. Γιατί πάμε και το κάνουμε θέμα καταγωγής. Ενώ δεν είναι. Το θέμα δεν είναι από πού έρχεται κάποιος. Το θέμα είναι πώς σκέφτεται και πώς συμπεριφέρεται. Και εδώ μπαίνει και η θρησκεία. Είναι η θρησκεία το πρόβλημα? Εάν σου επιτρέπει τη βία, ναι, είναι πρόβλημα. Αλλά αν το δεις ψύχραιμα, πουθενά δεν λέει κάτι τέτοιο ξεκάθαρα. Το θέμα είναι πώς το ερμηνεύει ο καθένας. Και εδώ είναι η μεγάλη διαφορά. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν κανονικά, δουλεύουν, ενσωματώνουν. Αλλά υπάρχει και ένα ποσοστό που δεν θέλει. Ακόμα και στις φυλακές, αν δεις και τα νούμερα, υπάρχει και εκεί μια τάση. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο δημογραφικό που εμφανίζεται περισσότερο. Και αυτό δεν μπορούμε να το αγνοήσουμε. Αλλά επίσης δεν σημαίνει ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι έτσι. Άρα λοιπόν, ποιος είναι ο κακός μετανάστης? Αυτός που δεν θέλει να ενσωματωθεί. Αυτός που έφυγε από ένα σύστημα, αλλά προσπαθεί να το φέρει μαζί του. Αυτός που θέλει σεβασμό, αλλά δεν σέβεται. Και φυσικά αυτός που έχει παραβατική συμπεριφορά. Και κάπου εδώ πρέπει να δούμε και κάτι ακόμα. Η άνοδος της ακροδεξιάς δεν είναι τυχαία. Όταν έχεις αύξηση της εγκληματικότητας, πίεση στην οικονομία, δίνεις χώρο σε ακραίες φωνές να ακουστούν. Και το πρόβλημα είναι ότι αυτό το έχουμε ξαναδεί.
Και ειδικά σε αυτή τη χώρα δεν πήγε πολύ καλά. Και γι' αυτό και η συζήτηση είναι σημαντική. Οπότε η ερώτηση δεν είναι αν υπάρχει πρόβλημα. Η ερώτηση είναι, θα το λύσουμε ή θα το αφήσουμε να σμπρώξει την κοινωνία στα άκρα? Πριν κλείσουμε, πρέπει να δούμε κάτι ακόμα. Η Γερμανία δεν λειτουργεί μόνη της. Είναι μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτό σημαίνει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Ότι υπάρχουν κανόνες που τη δεσμεύουν, κυρίως σε θέματα ίσης μεταχείρισης και κοινωνικών δικαιωμάτων. Σε αντίθεση λοιπόν με μια χώρα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης που μπορεί, αν το επιτρέπει το Σύνταγμά της, να πει «Δίνω επιδόματα μόνο στους δικούς μου». Και υπάρχει και κάτι ακόμα που πολλοί δεν σκέφτονται. Το πρόβλημα δεν δημιουργείται μόνο από πρόσφυγες ή από ανθρώπους από συγκεκριμένες χώρες. Αν αύριο 1.000.000 Έλληνες αποφασίσουν να πάνε στη Γερμανία, κάτι που είναι απολύτως νόμιμο, και ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς αιτηθεί επιδόματα, το σύστημα πάλι θα πιεστεί. Άρα το θέμα δεν είναι μόνο ποιος έρχεται, είναι πόσοι και με ποια συμπεριφορά. Η λύση, τουλάχιστον όπως τη βλέπω εγώ, είναι πιο απλή από όσο νομίζουμε. Καλύτερος έλεγχος στο ποιος δικαιούται επιδόματα και για πόσο χρονικό διάστημα, ανεξάρτητα από την καταγωγή του. Αλλά αυτό είναι μόνο η μία πλευρά. Γιατί υπάρχει και κάτι πιο βασικό. Γιατί φεύγει όλος αυτός ο κόσμος? Και δεν μιλάω μόνο για το Αφγανιστάν ή για χώρες σε πόλεμο. Μιλάω και για χώρες όπως η Ελλάδα. Το να μην είναι βιώσιμο για κάποιον να μείνει στην χώρα του είναι από μόνο του ένα πρόβλημα. Και όσο αυτό το πρόβλημα δεν λύνεται, τόσο οι μεταναστευτικές ροές θα συνεχίζονται. Απλά θα αλλάζουν κατεύθυνση. Γιατί στο τέλος της ημέρας ο κόσμος δεν μετακινείται για μια ιδεολογία. Μετακινείται για επιβίωση. Τώρα, αν κάποιοι το βλέπουν πατριωτικά, είναι δικαίωμά τους. Αλλά συνήθως αυτό ισχύει όσο δεν κινδυνεύει η επιβίωσή τους και της οικογένειάς τους. Γιατί στο τέλος της ημέρας, το να μπορεί μια χώρα να στηρίζει οικονομικά ομάδες ανθρώπων είναι πολυτέλεια. Και αν αυτή η πολυτέλεια αρχίζει να καταχράται, κάποια στιγμή θα κοπεί. Όχι για κάποιους, για όλους. Και τότε δεν θα μιλάμε για μετανάστευση, θα μιλάμε για αποτυχία του συστήματος. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε ένα like και αν θέλετε να βλέπετε παρόμοια θέματα, κάντε και μία εγγραφή στο κανάλι. Και γράψτε μου στα σχόλια τη δική σας άποψη. Να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή ήταν μία άλλη άποψη.